Ο πίνακας είναι συμπληρωμένος εδώ πέρα και τα αποτελέσματα είναι αυτά που βλέπετε. Δηλαδή η ζώνη 1 θα έχει παροχή σχεδιασμού, Q σχεδιασμού 8,90 λίτρα ανά σεκόντ. Η δεύτερη ζώνη η Β366, 6,27 η Γ και το σύνολο για τον οικισμό είναι 18,83 λίτρα ανά σεκόντ, ενώ οι δύο χρήσεις εκτός οικισμού, η ξενοδοχειακή μονάδα και το ελαιοτριβείο, είναι αυτά εδώ πέρα τα νούμερα που βλέπετε, 2,08 και 2,60 λίτρα ανά σεκόντ. Έτσι τελειώνει η υπόθεση του υπολογισμού της κατανάλωσης και πάμε μετά στις υδραυλικές επιλύσεις. Στο δεύτερο φύλλο εδώ πέρα, στο περιδικτύο πίεσης, μπορείτε να δείτε κάποιες σημειώσεις που έχουν να κάνουν με το πώς υπολογίζουμε τις παροχές, τις ζητήσεις σε περίπτωση κυκλοφορικών δικτύων ή στην περίπτωση του άλλου τύπου δικτύων, δηλαδή του δendρητικού. Εντάξει, δεν θα χρειαστεί να τα κοιτάξετε αυτά τώρα, αλλά θέλω να μείνουμε λίγο σε αυτόν εδώ πέρα το πίνακα. Αυτή είναι μια γενική διάταξη την οποία μπορείτε να ακολουθήσετε κάθε φορά που θα λύνετε κάποιο υδραυλική επίλυση κάποιου δικτύου. Εδώ πέρα κάνουμε υδραυλική επίλυση των αγωγών ενός προς έναν. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν έχετε ας πούμε έναν αγωγό τον K0, K1, βάζετε δίπλα το μήκος του, εντάξει, το οποίο το μετράτε από το AutoCAD. Βάζετε και την παροχή, στην παροχή σχεδιασμού, ας πούμε ότι εδώ πέρα 39,63 λίτρα ανά σεκόντ. Τώρα, εδώ πέρα βάζετε τη διάμετρο την επιλέγετε εσείς. Και εδώ βγάζετε την ταχύτητα. Η ταχύτητα βγαίνει από την αρχή της συνέχειας. Δηλαδή, V ίσον 4Q για π τετράγωνο. Εντάξει, προσοχή, εδώ είναι ο τύπος. Αν θέλετε να τον κοιτάξετε, μπορείτε να το δείτε και μέσα στο Excel. Εντάξει, αυτός εδώ πέρα είναι ο τύπος. Ωραία. Και κατόπιν, μετά την ταχύτητα, έχουμε την κλίση της γραμμής ενέργειας. Η κλίση της γραμμής ενέργειας υπολογίζεται εδώ πέρα με τον τύπο Hayes-Williams. Αν βάλετε μέσα εδώ και δείτε τον τύπο, αυτός ο τύπος εδώ πέρα είναι ο Hayes-Williams, ο οποίος έχει λυθεί ως προς S. Εντάξει, γιατί S είπαμε είναι η κλίση. Αυτός εδώ πέρα είναι ο τύπος Hayes-Williams, λύνουμε ως προς S, το έχουμε κάνει στο μάθημα αυτό και περνάμε τον τύπο αυτόν εδώ πέρα. Έχουμε λοιπόν την κλίση της γραμμής ενέργειας, γι' αυτό βλέπετε τις μονάδες εδώ πέρα μέτρα προς μέτρα, είναι αδιάστατα. Και τέλος οι απώλειες εδώ πέρα δεν είναι κάτι άλλο παρά η κλίση της γραμμής ενέργειας επί το μήκος του αγωγού. Έτσι, δηλαδή τι μας λέει εδώ πέρα, μας λέει ότι θα χάσουμε 1,95 μέτρα συνολική ενέργεια. Okay. Ένα κομμάτι της είναι κινητική ενέργεια, το V τετράγωνο δια 2G, και το άλλο κομμάτι, το άλλο τμήμα που χάνεται, το μεγαλύτερο πάντα, είναι το ύψος πίεσης. Το να φτιάξετε με αυτόν τον τρόπο τις επιλύσεις σας είναι συμφέρον γιατί έρχεστε εδώ πέρα, ας πούμε αν έχουμε κριτήριο ότι δεν πρέπει να έχουμε ταχύτητα πάνω από 1 μέτρο ανά σεκόντ, εντάξει, έρχεστε εδώ πέρα, αλλάζετε την διάμετρο του αγωγού, ας πούμε να τη βάλουμε 2,60 και αλλάζουμε και τα υπόλοιπα, δηλαδή αλλάζει ταχύτητα, αλλάζει η κλίση της γραμμής ενέργειας και αλλάζει και οι απώλειες της γραμμής ενέργειας. Έτσι βλέπετε εδώ πέρα έχουμε πάει στα 0,54 μέτρα. Εντάξει, μισό μέτρο, δηλαδή συνολικά χάνουμε. Ενώ ας πούμε με μία μικρή διάμετρο, μπορεί να βάλουμε εδώ πέρα 160,
Κοιτάξτε τι γίνεται. Έχουμε ταχύτητα κοντά στα 2 μέτρα ανά σεκόντ, έχουμε κλείσει κοντά στο 3% και έχουμε απώλειες κοντά στα 6 μέτρα, τα οποία θεωρούμε και είναι πολλά. Η υδραυλική επίλυση λοιπόν, επειδή δεν πρόκειται να λύσουμε το δίκτυο με τον τρόπο που λύνεται, αφορά ουσιαστικά στο να βρείτε τις απώλειες από κόμβο σε κόμβο με αυτόν τον τρόπο ή με κάποιον άλλον και μετά να βρείτε τα υψόμετρα της γραμμής ενέργειας και της πιεζομετρικής γραμμής. Αν θέλετε τώρα να έχετε ένα έτοιμο πλαίσιο για να υπολογίσετε μπορεί να είναι αυτό. Ας ρίξουμε μια ματιά εδώ πέρα. Αυτός λοιπόν είναι ένας πίνακας, ένα πλαίσιο για να μπορείτε να κάνετε με ωραίο τρόπο τις επιλύσεις που χρειάζονται και ας πούμε ότι έχουμε τον αγωγό, να δούμε τι γίνεται στον αγωγό από την δεξαμενή στο K0. Ας πούμε ότι το μήκος του είναι τόσο, δεν μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή ο ακριβής αριθμός και ας πούμε ότι κουβαλάει 30 λίτρα ανά σεκόντ. Εντάξει, τη διάμετρο πάντα την τοποθετείτε εσείς και δεν την τοποθετείτε όσο θέλετε, την τοποθετείτε με κάποιον από αυτούς εδώ πέρα τους αριθμούς που είναι οι διαθέσιμες διάμετροι. Υπάρχει και 63, θα βάλω και την 63. Λοιπόν, βλέπουμε ότι έχουμε ταχύτητα εδώ πέρα, 2,65 είναι μεγάλη. Θα βάλω λοιπόν μια ας πούμε μεγαλύτερη διάμετρο, θα βάλω μια 160 χιλιοστά. Εδώ υπολογίζω την ταχύτητα. Η ταχύτητα υπολογίζεται από την αρχή της συνέχειας. Εντάξει, Q δια α. Εδώ πέρα υπολογίζω το ύψος κινητικής ενέργειας, V τετράγωνο δια 2G. Και εδώ πάω και βρίσκω το F του Darcy. Να θυμάστε, είναι ο συντελεστής τριβής. Εδώ πέρα δηλαδή η επίλυση γίνεται όχι με Hayes Williams, αλλά με Darcy-Weisbach. Darcy-Weisbach ο τύπος είναι αυτός εδώ πέρα που βλέπετε. Για να λύσουμε λοιπόν πρέπει να βρούμε το F του Darcy. Το F του Darcy βρίσκεται εύκολα στο επόμενο φύλλο που είναι το F Colebrook-White. Μόνο που πρέπει να ξέρουμε τι ταχύτητα έχουμε και τι διάμετρο. 160-1,49. Πάτε εδώ και βάζετε διάμετρο 160 και ταχύτητα 1,49. Όσο δηλαδή γράφει ο πίνακας σας. Αυτά τα θεωρούμε σταθερά εδώ πέρα. Η συνεκτικότητα του νερού, η πυκνότητα του νερού και η τραχύτητα του σωλήνα. Ας πούμε ότι είναι σταθερά και ότι τα ξέρουμε. Εντάξει. Πώς δουλεύουμε τώρα εδώ πέρα. Ξεκινάτε με έναν αριθμό εδώ πέρα, στην είσοδο, ο οποίος καλό είναι να είναι πάντα 0,02. Και βλέπετε τι σας βγάζει εδώ πέρα. Εδώ βγάζει 0,017, 0,018. Για να έρθω να γράψω εδώ, 0,018. Παίρνετε δηλαδή τον αριθμό από το τέλος και ξαναβάζετε στην αρχή. Μέχρι οι δύο να έρθουν πολύ κοντά. 0,018, 0,178, 0,178, άμα βάλω τη βγάζω 17,8. Άρα εδώ είμαι, ό,τι μπαίνει βγαίνει. Άρα λοιπόν το F του Darcy είναι 0,178, το παίρνετε, πάτε πίσω και το βάζετε εδώ πέρα. Εντάξει, εδώ πέρα έχουμε τον τύπο του Darcy, τούτον εδώ πέρα, H προς L, έτσι, δηλαδή στη μονάδα του μέτρου, στο μέτρο τι απώλειες έχουμε. Και αφού βρούμε αυτό, μετά πολλαπλασιάζουμε αυτό με το μήκος, εντάξει, την κλίση της γραμμής, αυτό είναι η κλίση της γραμμής προηγούμενη, και πολλαπλασιάζουμε το μήκος και έχουμε τις συνολικές απώλειες 15,57 μέτρα. Είναι όμως πάρα πολύ μεγάλες, γι' αυτό δεν πρόκειται να το κρατήσουμε αυτό. Θα έρθουμε να βάλουμε εδώ πέρα ένα 200 αγωγό, εντάξει, 0,95, 200, ξαναπάμε F Colebrook-White, βάζετε εδώ πέρα 200 και 0,95 ταχύτητα και ξανακάνετε αυτή τη δουλειά από την αρχή.
0,02, 0,177, 0,178, 17,8, καλά είμαστε. Βγαίνει περίπου ο ίδιος συντελεστής τριβής. Πάμε λοιπόν εδώ πέρα και συνεχίζουμε. Βλέπουμε λοιπόν η απώλεια σε αυτή την περίπτωση της γραμμής ενέργειας είναι 5 μέτρα. 5 μέτρα στα 1200 είναι ικανοποιητικό, αφού η ταχύτητα είναι κάτω από 1 μέτρο. Αφού λοιπόν κάνουμε αυτούς τους υπολογισμούς, πάμε να υπολογίσουμε τώρα τα υψόμετρα. Υψόμετρα γραμμής ενέργειας, υψόμετρα πιεζομετρικής γραμμής και τοπογραφικά υψόμετρα που τα έχετε βγάλει από το χάρτη σας, από τους υψείς. Εντάξει. Στην δεξαμενή, το δίκτυο ξεκινάει από δεξαμενή. Στη δεξαμενή το υψόμετρο της γραμμής ενέργειας είναι ίσο με το υψόμετρο της ελεύθερης επιφάνειας του νερού. Αν θεωρήσουμε λοιπόν, ας πούμε λοιπόν στα 44 μέτρα. Εντάξει. Εδώ βλέπετε ότι το ανάντι είναι δεξαμενή, το κατάντι είναι το K0. Εντάξει. Εδώ λοιπόν αυτό θα ισούται με το ανάντι. Μισό λεπτό. Το έκανα λίγο πιο πέρα. Εδώ λοιπόν θα έχουμε αυτό να ισούται με το υψόμετρο ανάντι. Εδώ είναι δεξαμενή, μείον τις απώλειες. Μείον λοιπόν οι απώλειες που είναι αυτές. Άρα λοιπόν το υψόμετρο της γραμμής ενέργειας στο K0 είναι 38,9. Τώρα το υψόμετρο της πιεζομετρικής γραμμής, αν θυμάστε, είναι κάτω από το υψόμετρο της γραμμής ενέργειας κατά ίσος ίσο με το ύψος της κινητικής ενέργειας. Άρα εδώ πέρα θα βάλουμε ίσον με αυτό, έτσι, προσοχή, μείον το ύψος της κινητικής ενέργειας που είναι αυτό. Άρα το υψόμετρο της πιεζομετρικής γραμμής εδώ πέρα είναι 34,43. Οκ. Αν λοιπόν το υψόμετρο, το τοπογραφικό σε εκείνο και το σημείο, δηλαδή στο K0 είναι 5, τότε η πίεση ισούται με το πιεζομετρικό υψόμετρο, το έχουμε πει αυτό, μείον το τοπογραφικό υψόμετρο. Μείον λοιπόν το τοπογραφικό υψόμετρο 29,43. Εντάξει, αυτή είναι η εργασία. Τώρα το K0 πάτε σε ένα άλλο σημείο, στο K1. Πρέπει να βάλετε πάλι εδώ πέρα την παροχή. Να συνεχίσετε με το τυπολόγιο αυτό είτε με κόπη είτε ξαναγράφοντάς το από την αρχή όπως θέλετε. Υπάρχει μέσα στο Excel, άρα μπορείτε να δείτε τους τύπους. Προσοχή μόνο ότι σε αυτή την περίπτωση ανάντι είναι το K0. Άρα ό,τι υψόμετρα βρήκαμε για το K0, είτε γραμμή ενέργεια είτε πιεζομετρική γραμμή, θα πρέπει να μπουν εδώ πέρα στο ανάντι. Εντάξει, ενώ κατάντι θα είναι το σημείο καθένα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν κάνετε και τις επιλύσεις, δηλαδή βρίσκετε για κάθε αγωγό ταχύτητα και απώλειες, ενώ για κάθε κόμπο βρίσκεται το ύψος πίεσης. Αυτό εννοούμε όταν λέμε υδραυλικές επιλύσεις.